Γεια σας, πάμε για ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε κροκέτες μπακαλιάρου. Στα νησιά του τον λένε ξαστό. Και το λένε έτσι γιατί κόβουμε κομματάκια μικρά του μπακαλιάρο. Πιστέψτε με, γίνεται φανταστική συνταγή. Τα πιτσιρίκια σας θα την ελατρέψουν. Αν δεν τρώνε ψάρι δεν θα το καταλάβουν καθόλου μέσα στην κροκέτα. Οπότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και αφού τα κάνετε όλα αυτά, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Συνήθως κάνουμε ανακύκλωση του μπακαλιάρου που δεν μπορεί να φαγωθεί. Δηλαδή, αν θα πάρουμε παραδείγματος χάρη τώρα το μπακαλιάρο, αυτό εδώ είναι το φιλέτο του. Αυτό εδώ μπορείτε να το κάνετε ξαστό. Οπότε, τι κάνουμε, το στεγνώνουμε καλά. Εφόσον έχουμε βγάλει την πέτσα, θα πάρουμε τώρα κομματάκια από το μπακαλιάρο μας και θα κάνετε αυτό το πράγμα. Μπορείτε να το κάνετε και με μαχαίρι, δεν υπάρχει λόγος. Κόβουμε κομματάκια ψηλά. Έτσι, όπως σας είπα μπορούμε να το κάνουμε και με το μαχαίρι. Αυτό το φτιάχνουν πολλοί στα νησιά. Έτσι, γίνεται φανταστικό. Δεν χρειάζεται για να γίνει πάρα πολύς μπακαλιάρος. Έτσι, προσοχή μόνο στα κοκαλάκια. Εγώ αυτόν που έχω πάρει είναι χωρίς κόκαλο. Λοιπόν, εφόσον φτιάξαμε το μπακαλιάρο μας, εντάξει, πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τις κροκέτες μας. Εδώ έχω ένα κουτάκι αναψυκτικό, 330 γραμμάρια σόδα. Εντάξει, μπορείτε να βάλετε και μπύρα, μπορείτε να βάλετε και μπύρα χωρίς αλκοόλ, γίνεται πιο νόστιμο. Εγώ σήμερα αποφάσισα να το κάνω με σόδα, γιατί ξέρω ότι απευθύνεται σε παιδιά και δεν θέλω να βάλω αλκοόλ. Έβαλα 340 γραμμάρια αλεύρι, έτσι, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Θα βάλω αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί έχουμε τον μπακαλιάρο ο οποίος είναι αλμυρός. Έτσι, μισό κουταλάκι του γλυκού με ένα. Πιπέρι, λίγη καπνιστή πάπρικα, θα του δώσει και άρωμα και γεύση, ένα κουταλάκι, ψιλοκομμένο άνηθο, ψιλοκομμένο φρέσκο κρεμμυδάκι, μαϊντανό, έτσι. Μπορείτε να βάλετε άνηθο, θα βάλετε 5-6 κλωναράκια, δεν θα βάλετε παραπάνω. Από τα άλλα όμως μπορείτε να βάλετε όσο θέλετε. Ανακατεύουμε καλά. Θα πάρουμε μία σπάτουλα. Βλέπετε, η ζύμη μας είναι σφιχτή, στέκεται. Θα ρίξουμε το μπακαλιάρο μας μέσα, 400 γραμμάρια είναι ο μπακαλιάρος. Θα τον ανακατέψουμε καλά.
Οπότε έχουμε κροκετούλες οι οποίες δεν έχουν κόκαλο. Έτσι, το έχετε ψάξει, γιατί εγώ πήρα μπακαλιάρο χωρίς κόκαλο. Εσείς όμως μπορείτε σιγά σιγά, αν το ψάνετε έτσι όπως σας έδειξα στην αρχή, θα δείτε δεν θα μένει κανένα κόκαλο. Οπότε άφοβα δίνετε στα πιτσιρίκια σας και δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Ανακατεύουμε. Να ανακατευτεί όλο και τέλος θα βάλουμε 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο το βάζουμε στο τέλος γιατί θα βοηθήσει να το πιάνουμε με το κουτάλι να τηγανιστεί. Εντάξει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε για τηγάνισμα. Σε ένα τηγάνι έχουμε βάλει σπορέλαιο. Το έχουμε αφήσει και έχει κάψει. Δεν βάζουμε πολλούς μαζί, έτσι, 5-6 τη φορά. Δηλαδή αφήνουμε να πάρει θερμοκρασία το λάδι και μετά μπορούμε να προσθέσουμε λίγους ακόμα. Ο πρώτος μας είναι έτοιμος. Μπορούμε συγχρόνως εμείς να βάζουμε και άλλους. Αυτές είναι οι κροκέτες μας, να τις φτιάξετε, βγαίνουν αρκετές, μπορεί να φάει άνετα μία οικογένεια, εντάξει, είναι πεντανόστιμες και τραγανές. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!